αλλά στο τέλος πάντα πληρώνω εγώ. Ο ένας στέλνει, ο άλλος με στέλνει και κάρτες γδέρνει. Η άλλη σπίτι μένει, έξω βγαίνει, όλο Facebook μπαίνει, στάτους κολλημένη. Οικογένεια, σκέτο χάος και το λέω με ευγένεια. Κι αγγέλα μου έχει αγάπη τόση, αλλά δεν λέει να το πουλώ. Οικογενειακό πακέτο Κοσμοτέ, για να κερδίζουν όλοι στην οικογένεια και έκπτωση έως 20 ευρώ σε κάθε πάκιο και 20% επιπλέον χρόνο ομιλίας στα καρτοκινητά. Κοσμοτέ, ο κόσμος μας, εσύ.